είναι ένας από τους πλέον σημαντικούς δημιουργούς στην Ευρώπη. Ο Ροντρίγκο Σορογκογιέν, που εφέτος κλείνει τα 40, θεωρείται ένας από τους πιο ταλαντούχους Ισπανούς σκηνοθέτες. Κατά την επίσκεψή του στη Λιόν, μιλά για την 7η τέχνη στην Γυραιά Ήπειρο στην κάμερα του Euronews. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μας ενώνουν, αλλά και φυσιολογικές διαφορές. Δεν νομίζω πως πρέπει να πολεμήσουμε ή να ανταγωνιστούμε τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι αλήθεια όμως πως αντιλαμβανόμαστε με διαφορετικούς τρόπους τον κινηματογράφο, αλλά και τη ζωή. Το στυλ του έχει καταστεί πλέον ιδιαίτερα γνώριμο. Χαρακτήρες, υποπίεση και σκηνοθετική ματιά που κόβει την ανάσα. Με την ταινία «Ο Έκπτωτος» και τον Αντώνιο Ντελατόρε στον πρωταγωνιστικό ρόλο, άνοιξε για κάποιους νέους δρόμους στο πολιτικό θρίλερ. Στην τηλεοπτική σειρά «Αντιντιστούρμπιος» δίνει έμφαση όχι στη δράση, αλλά στον αντίκτυπο που έχει η βία στη ζωή των αστυνομικών. Όπως λέει ο ίδιος, δεν θέλει να μείνει μόνο σε ένα είδος ταινιών, αλλά επιχειρεί να διευρύνει τους καλλιτεχνικούς του ορίζοντες. Θα ήθελα να αλλάξω. Θα ήθελα να κάνω και άλλα είδη ταινιών, κωμωδία, επιστημονική φαντασία, θρίλερ. Είναι αλήθεια πως κάναμε τον Έκπτωτο, που ήταν ένα πολιτικό θρίλερ, και το May God Save Us, που είναι θρίλερ. Νομίζω και στον Εξαφανισμένο, που δεν είναι, η αλήθεια είναι πως η αρχή της ταινίας θυμίζει κάτι τέτοιο. Η τελευταία του ταινία, υπό τον τίτλο «Εξαφανισμένος», κέρδισε αρκετά βραβεία. Η Μάρτα Νιέτο, που υποδίεται τη μητέρα που ζει με το φάντασμα του γιού της, απέσπασε βραβείο για την ερμηνεία της και στο Φεστιβάλ Βενετίας. Sí, mi amor, sí, mi amor, sí. Caí un señor.